Πώς επηρεάζει η κλιματική αλλαγή την όραση και τα μάτια μας? Συχνές αλλαγές καιρικών φαινομένων αυξάνουν τις βλάβες στα μάτια που μπορεί να είναι παροδικές ή και μόνιμες. Η υψηλή θερμοκρασία είναι επικίνδυνη για τα μάτια μας και μπορεί να οδηγήσει σε παθήσεις όπως το τράχωμα. Το ίδιο και η περιόδης ακτινοβολία, που σχετίζεται με αρκετές οφθαλμικές παθήσεις. Σε ένα ξηρό περιβάλλον νιώθουμε δυσφορία, ερεθισμό, ενώ επιβαρύνουμε και τα μάτια μας. Ο άνεμος και ο καπνός μεταφέρουν ξένα σώματα αλλά και μικρόβια που μπορεί να μας μολύνουν. Η ξηροφθαλμία είναι μια πάθηση που παρατηρείται ερεθισμός, διαταραχή όρασης και δυσφορία. Συχνές είναι και αλλεργικές αντιδράσεις, με κνισμό, είδημα και ερυθρότητα. Ελάτε να δούμε τώρα τις οδηγίες προστασίας. Δεν ακουμπάμε τα μάτια μας με τα χέρια μας. Αποφεύγουμε την πολύ ωρή χρήση φακών επαφής που αφυδατώνουν τα μάτια και θυμόμαστε. Χρησιμοποιούμε συχνά τις οφθαλμικές σταγόνες για εφήγρανση των ματιών και φοράμε γυαλιά οράσεως και ηλίου για να προσέχουμε τους οφθαλμούς σαν τα μάτια μας.